Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Μπορώ να μιλήσω με τον υπεύθυνο του μαγαζιού? Δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, κοπέλα μου, τι έχει γίνει. Σε αυτές τις συνεργασίες τώρα μεταξύ ζαχαροπλαστείων ποτέ δεν δίνουμε ονόματα και τέτοια. Έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα θα σας αποκαλέσω την ταυτότητά μου. Τσαγκαλάκης Γεώργιος ονομάζομαι. Ήρθα χτες συγκεκριμένα, δεν ξέρω αν ήσουν εσύ ή κάποιος άλλος, 6 ώρα το απόγευμα και πήρα μια Black Forest. Μάλιστα. Τουρτίτσα. Λοιπόν, από αυτή τη τουρτίτσα έφαγα εγώ και η οικογένειά μου, έτσι. Ναι. Είμαστε 7 αδέρφια εκεί κάτω και μας πήγε όλους πλυντήριο. Δεν ξέρω ποιος είναι ο υπεύθυνος και το τι μπορεί να είχε μέσα η τούρτα και τα υλικά. Πάντως φροντίστε να μάθετε τι έχει γίνει, γιατί το θέμα θα το τραβήξω γερά να είμαι. Ήδη 2 άτομα από εμάς βρίσκονται ακόμα στο νοσοκομείο και είναι απώλεια αυτή για το στράτο που έχουμε μαζέψει. Μισό λεπτάκι και να δεις το μάθημα. Οκ. Παρακαλώ. Νίκο, αγόρι μου, καλή σου ημέρα. Καλημέρα. Δεν πιστεύω να με στριμάσαι. Είμαι ένας μαυριδερός με ένα μουστάκι που ήρθα χτες στο μαγαζί και πήρα μια Black Forest. Ήταν κάποια κοπέλα, ποια ήταν εδώ? Ήτανε μια κοπέλα εκεί. Τώρα εντάξει, δεν μπορεί να με θυμάσαι, τόσος κόσμος μπαίνει και βγαίνει. Άλλο είναι το θέμα, αγόρι μου. Πείτε μου. Λοιπόν, από αυτή την Black Forest, δεν ξέρω τώρα πώς και τι, Ναι. μας πήγε όλους. Μ' ακούς? Ναι, κάτι διακοπές κάνετε, κάπου από κινητό μιλάτε? Ναι, μιλάω από το κινητό μου. Μας πήγε όλους πριτσίνι, αγόρι μου, από την τούρτα αυτή. Όταν σου λέω για τσιρλιό, σκατοπλημμύρα, αγόρι μου. Τώρα τι να σας πω, εγώ εκείνο που ξέρω ότι η τούρτα ήταν χθεσινή. Η τούρτα ήταν χθεσινή. Βεβαίως ήταν της ίδιας μέρας. Γιατί Δεν αμφισβητώ, αγόρι μου, αν ήταν χθεσινή ή άμα ήταν φρέσκια. Εγώ αμφισβητώ την ποιότητα των υλικών. Και γι' αυτό μπορώ να σας εγγυηθώ εγώ. Τώρα για να το λέτε σίγουρα κάτι πρόβλημα θα υπήρχε. Δεν μπορεί να λέτε να πήρετε να μου κάνετε φάρσα. Όχι, αγόρι μου, έχω δώσει ονόματα, έχω δώσει τα πάντα. Σου είπα Τσαγκαλάκης Γεώργιος ονομάζομαι. Με το μουστάκι μαυριδερός που ήρθα και χτες. Σου λέω ακριβώς ποιος είμαι. Εντάξει κύριε μου, σας πιστεύω, δεν έχω κανένα πρόβλημα να σας πιστεύω. Ωραία, να σου πω κάτι τώρα εγώ. Ναι, πείτε μου. Το κολαράκι μου εμένα που τσούζια της κατοπλημμύρα, ποιος θα το αποζημιώσει τώρα? Γελάς. Δεν είναι για αστεία, αγόρι μου. Άμα σε πήγαινε σε ένα τέτοιο τσιρλιό, θα γέλαγες. Μάλιστα. Γελάμε τον τρόπο που τα λέτε. Έτσι τα λέω, αγόρι μου, τώρα καταλαβαίνεις. Εγώ τα λέω χήμα όπως έχω τα πράγματα, έτσι. Πιστεύω και ηλικιακά να βρισκόμαστε πάνω κάτω στις ίδιες κατηγορίες. Τι να σας πω, ειλικρινά δεν μπορώ να σας κάνω τώρα, πείτε μου. Εγώ χρειάζομαι αποζημίωση, αγόρι μου. Αποζημίωση χρειάζομαι για αυτό το πράγμα, δηλαδή μας έφυγε το κολάντερο χτες το βράδυ, 7 άτομα. Μάλιστα. Τι μπορεί να γίνει γι' αυτό? Δεν ξέρω να ξέρετε όταν θα είναι ο υπεύθυνος εδώ του καταστήματος. Δεν είσαι εσύ ο υπεύθυνος? Όχι κύριε μου. Α, δεν είσαι εσύ ο υπεύθυνος. Εντάξει. Νίκο, αγόρι μου, βρείτε τον υπεύθυνο, γιατί θα μπάσω μέσα στο μαγαζί, έτσι. Μάλιστα. Και εδώ θα δεις πού δεν θα κάνεις και εσύ και ο υπεύθυνος που με έχετε εμένα να πούμε με τη σκατοπλημμύρα χτες όλη την ώρα.